Θες να παίξεις ξύλο, μπες μέσα να παίξεις. Βάλε κάτι. Γυμνάτε λίγο. Γιατί ήρθε εδώ ο Γιάννης. Για MMA μπορεί να πάει αλλού. Παίρνα, Κανονικά. Ναι. Πάγι μου καρφώνει 2 δάχτυλα μέσα στον εγκέφαλο. Δάσκαλε, πότε θα παίξουμε ξύλο? Λέω φίλε, έφυγες. Παίχτες, όπως σας είπα, έρχονται πολύ ωραία βίντεο. Κάτι διαφορετικό και αυτή τη φορά. MMA στο στοιχείο μας. Μαζί με τον Χρήστο Ναυροζίδη στη νέα του σχολή στο Μενίδη. Κιβωτός των Αετών. Τι θα δούμε σήμερα? Σήμερα θα δούμε no rules. No rules. Είσαι έτοιμος, για. Έτοιμος πάντα. Έτοιμος. Αυτό είναι εκτός τέτοια, άμα θες απαντάς. Ναι, οκ, δεν ξέρω. Όταν πας σε κάποιον, ας πούμε, ξέρω εγώ, του λες ρε φίλε, να κάνουμε ένα βίντεο γιατί ξέρω εγώ έχει και αυτός κόσμο και θες και εσύ να δείξεις τη δουλειά σου. Αλλά κατά βάθος δεν τον γουστάρεις. Ναι. Δηλαδή το κάνεις αυτό, Θα σου άμα πω δεν το κάτι, δεν το γουστάρεις. έχω κάνει με κανέναν που δεν γουστάρω. Δεν μου έχει τύχει ποτέ. Γενικότερα όλα τα άτομα που έχω κάνει μέχρι στιγμής βίντεο είναι άνθρωποι που ξέρω λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο. Σχεδόν όλοι είναι αθλητές. Είναι άνθρωποι δηλαδή που έχω δει τη δουλειά τους, έχω δει λίγο το στυλ τους και ποτέ δεν θα έκανα με κάποιον που δεν συμπαθώ. Ό,τι και να είναι, και να μην είναι καλός αθλητής, οτιδήποτε. Δηλαδή, αν δεν το συμπαθώ, δεν έχω κανένα λόγο. Με νοιάζει να διαδοθεί το άθλημα, ιδίως σε αυτή τη χώρα. Με πονάει που δεν είναι τόσο διαδεδομένο όσο πιστεύω ότι θα έπρεπε. Όπως το vibe που παίρνω στο εξωτερικό, σε άλλες χώρες που πηγαίνω. Και οποιαδήποτε προσπάθεια που κάνω, είτε πλέον μέσα και του YouTube, με την προσωπική μου δράση, με αγώνες, με προπονήσεις, με οτιδήποτε, έχουν σαν στόχο πραγματικά να μάθει κι άλλος κόσμος το MMA. Είμαστε φίλοι δύο αθλητές. Παίζεις το κεφάλι σου στο King of the Streets, παίζω το κεφάλι μου σε άλλες διοργανώσεις. Αλλά είμαστε εδώ ωραίοι, κάνουμε προπόνηση, γουστάρουμε, είμαστε αθλητές, θα φάμε ωραία μετά, θα τα πούμε ωραία, θα πάμε στις οικογένειές μας. Αυτό θέλω να δει ο κόσμος ότι αυτό συμβαίνει. Και επειδή ετοιμαζόμαστε και για προπονησάρα, μην ξεχνάτε ηλεκτρολίτες, εύκολο το συγκεκριμένο δισκείο από Jim Beam με κωδικό PALE5 και με στηρίζετε και παίρνετε την έκπτωση και συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Το King of the Street που παίζεις, τι είναι? Εγώ προσωπικά ξέρω, αλλά να το ακούσουν και τα παιδιά που δεν ξέρουν τι είναι. Λοιπόν, το King of the Streets είναι μια διοργάνωση που βρίσκεται στο εξωτερικό, no location. Ανήκω στη Hype Crew. Αν είδατε κιόλας φοράγα την μπλούζα Hype Crew. Hype Crew είναι η καλή. Πάντα είμαστε καλή, καλούς, γι' αυτό η καλή. Λοιπόν, είναι no location, είναι no rules, no rounds. Όχι κανόνες, όχι γύρι και βγαίνει μόνο ένας. Μπαίνεις μέσα, παίζεις, φοράμε σπασουάρ. Από την αλήθεια, φοράμε σπασουάρ και μασελάκι. Μασέλα, αν θέλεις. Τέλος πάντων, μπερνάκλ, χωρίς γάντια, τσιμέντο, δεν ξέρουμε πού πάμε, ξέρουμε με ποιον παίζουμε. Δεν το συνιστώ σε κανέναν, είναι μια δικιά μου προσωπική αρρώστια και μόνο για μένα είναι. Αν θέλει και ο Γιαννάρας, μπορεί. Για το Γιάννη είναι, φαίνεται. Η αλήθεια είναι ότι η περίοδο καραντίνας, παράνοια γενικότερα, εξής καραντίνα κλεισμένη, δεν γίνονταν αγώνες κτλ. Ήμουν στο τσάκ, είχα μιλήσει με King of the Streets να παίξω. Δεν ήμουν τότε ευχαριστημένος βάσει και του ρεκόρ που είχα και αυτός που ήμουν κτλ. Για τα λεφτά. Ήμουν πολύ κοντά, δηλαδή αν ήταν λίγο καλύτερα τα λεφτά εκείνη την περίοδο, μπορεί να είναι και το event που είχες παίξει με το Χούι τότε εκείνη την περίοδο. Λοιπόν. Μπορεί να είχα παίξει. Τώρα... Και κοιτάξτε εδώ τώρα τι συμβαίνει. Έχτισα καριέρα πάνω στο όχι του παλαιολόγου. Γιατί είπε ο παλαιολόγος όχι και πήγα εγώ. Δεν νομίζω. Είχε παίξει αυτό όντως? Δεν ξέρω, έτσι το λέω. Δεν ξέρω. Μπορεί. Παίζω τεχνικά ωραία, δηλαδή δεν. Το βλέπω. Δεν είναι να το σπάρει να κάνω. Πάντα παίζω σωστά. Γιατί μου αρέσει. Είναι και το στυλ μου τέτοιο, καταλαβες. Εγώ έτσι. Ξέρεις, να βρεθείς με ένα μαλάκα. Εντάξει, ναι. Να στη βάλει. Τα περιμένεις όλα, ρε φίλε, με παίζεις. Θέλω να σου πω ότι ξέρεις, εγώ σκέφτομαι πάρα πολύ στη ζωή μου και γενικά σκέφτομαι και πώς θα κάνω κάτι και το ένα το άλλο και το κάνω ας πούμε για εμένα. Ξεκινάω ας πούμε από μέσα μου να γίνω εγώ καλύτερος σαν άνθρωπος πρώτα απ' όλα και μετά και ο κύκλος μου. Όσο εγώ δούλευα στο φορτηγό και νομίζω και εσύ παιδί της τέτοιας είσαι, της εργατιάς. Ναι, δούλευα πάντα. Προσπαθούσα πάντα. Λογιστής βέβαια, ήμουν λίγο πιο του γραφείου, πιο φλόρος. Αλλά εντάξει, τι να κάνω. Ευλογημένο να είναι και αυτό. Με θέλανε επιστήμονα. Λοιπόν, και ξέρεις τι, όσο ήμουν στους δρόμους στο φορτηγό, κατανόησα ότι ο άνθρωπος έχει μέσα του πολύ στρες, πολύ νεύρο, πολύ τέτοιο και όλο αυτό χρησιμοποιείται λίγο, πώς να σου πω, θρασίδηλα έξω και αντί αυτού δηλαδή, αντί να το κατακρίνουμε τις πολεμικές τέχνες και να τις περιθωριοποιούμε επειδή χτυπιόμαστε, καλό θα ήταν ας πούμε να δούμε την άλλη οπτική γωνία, το ότι γιατί να το βγάζουμε όλο αυτό έξω με τον οποιοδήποτε τρόπο το βγάζουμε, κατάλαβες, δηλαδή να βρίσω τον άλλον, τη μάνα του, τα θεία του, να βγω να τον χτυπήσω ή και να τον μαχαιρώσω δηλαδή. Γιατί όλο αυτό να μην μπει εδώ μέσα, ξέρω εγώ, με προσοχή. Να το λύσεις με κανόνες στην ουσία. Να το λύσεις με κανόνες. Λέμε τώρα, το λέω με εισαγωγικά. Εγώ θα το έλεγα πιο πολύ, ξέρεις τι, να το βγάλεις αυτό το κομμάτι από μέσα σου και να το εγκλωβίσεις
εδώ μέσα. Ναι, να το λύσεις μέσα σου, όχι να το λύσεις με τον άλλο, να το λύσεις τα ψυχολογικά σου, ας πούμε, ή ό,τι ζόρι τραβάς. Και αυτό δεν είναι κάτι παρανοϊκό, γιατί εμείς οι άνθρωποι, νομίζω το πρωτόγονο συναίσθημά μας είναι αυτό. Γιατί ζούμε με το DNA της επιβίωσης. Δηλαδή, κάποτε κυνηγούσανε, κάποτε για να φάνε φαΐ. Ή να σκοτώσει κάποιον, έπρεπε να το πάρει το φαΐ, δηλαδή. Εντάξει. Και αυτό που κάνεις και αυτό που λες εσύ τώρα είναι φοβερό να το διαδώσεις. Βέβαια, εγώ θεωρώ ότι είναι δύσκολο, γιατί δεν είμαστε παλαιστομάνες και μαχητικομάνες σαν χώρες. Αλλά εγώ το βλέπω λίγο. Το βλέπουμε το ίδιο. Ναι, ο καθένας έχει την οπτική του όμως. Έχει την οπτική του, αλλά στο ίδιο πράγμα, δηλαδή, στο ίδιο αποτέλεσμα. Και όσο περισσότερος κόσμος το βλέπει, και νέα παιδιά και μεγαλύτεροι, βλέπουν ότι όντως το άθλημα αυτό είναι. Οι αθλητές έτσι. Εντάξει, άλλος λίγο περισσότερο, άλλος λίγο λιγότερο. Δεν είναι όλοι οι αθλητές οι ίδιοι χαρακτήρες εννοώ. Βγαίνει ένα καλό ότι το άθλημα έχει καλά παιδιά. Και πλέον, όσο προχωράει και η γνώση πάνω στο άθλημα και η γνώση γενικότερα, βγαίνουν πολύ περισσότερα παιδιά που έχουν πιο πολλές γνώσεις, είναι πιο μορφωμένα, πιο συναισθαλμένα, πιο αθλητές. Εφόσον έχουν παράδειγμα αθλητές, όσο περνάει ο καιρός, γίνονται και εκείνοι. Εγώ θα διαφωνήσω λίγο εδώ. Ναι. Εγώ αυτά που βλέπω, ας πούμε, επειδή παρακολουθώ τα media, ξέρω εγώ, βλέπω τα παιδιά να βγαίνουν να παίξουμε μπουνιές, θα τους σπάσω το κεφάλι, θα τον κάνω, θα τον κάνω. Μπορεί να είναι και content, ναι, αλλά ας πούμε στα δικά μου τα μάτια, γι' αυτό και εγώ σε σέβομαι τόσο πολύ. Γιατί όταν σε βλέπω να μιλάς, σε χαίρομαι, κατάλαβες. Και είναι και η πραγματικότητα, δεν το λέω, έτσι είμαι. Ναι, εγώ το βλέπω και σε χαίρομαι και γουστάρω να το βλέπω. Ενώ όταν βλέπω τώρα ένα παιδί 20 χρονών, ξέρω εγώ, θα το σπάσω, θα παίξουμε μπουνιές, όποιος βγει. Και θα το δει και μια μάνα ή ένας πατέρας και θα πει, γιατί εγώ να στείλω το παιδί μου εκεί. Ναι, ισχύει. Και αυτό γίνεται συνήθως από αυτούς που δεν έχουν παίξει ή από αυτούς που έχουν παίξει λίγο ή από αυτούς που έχουν παίξει και δεν έχουν φάει ήττα ή κάποια ζημιά. Συνήθως όταν δεν υπάρχει γνώση, παύλα ήττα, παύλα χτυπήματα, όλες οι παράμετροι, τότε γενικότερα υπάρχει και έπαρση. Και η έπαρση είναι ένα πολύ άσχημο πράγμα και στο άθλημα και γενικότερα ένας άνθρωπος να έχει έπαρση. Ναι, και γενικότερα και στη ζωή. Κακά πράγματα. Από εκείνη την κόκκινη γωνία της έδρας. Κίτρινη. Τι πας εδώ? Ωραία, είναι. Τέλειο. Ωραίο. Το βλέπουμε, παιδιά, το έχουμε πει και σε άλλα σπαρίνγκ. Όσο καλός και να είναι κάποιος, γι' αυτό οι κατηγορίες κιλών, άλλο να είσαι 75-77 κιλά που είναι ο Χρήστος, άλλο να είσαι 91 μισό που είμαι εγώ. Που παίζω 77, έτσι. Αλλά έχει μεγάλη διαφορά. Όχι μόνο στη δύναμη, αλλά και στην απόσταση. Άλλο να έχεις τώρα εδώ κάποιον που είναι ψηλός, μακρύς, δεν πλησιάζεις εύκολα. Εγώ πάντως θεωρώ ότι αυτό όλο το κομμάτι με τις πολεμικές τέχνες, εγώ έχω ξαναπεί κιόλας ότι γνωρίζεις πτυχές του εαυτού σου που δεν τους ήξερες. Δηλαδή, κάθε φορά που θα παίξεις έναν αγώνα, παλεύεις με το μέσα σου, με τους δαίμονές σου, με όλο αυτό το πράγμα που γίνεται και ξεκλειδώνεις, νομίζω, καινούρια κομμάτια σε κάθε αγώνα. Ακριβώς. Κάθε φορά θα δεις ένα καινούριο puzzle να μπαίνει μέσα σου. Και αυτό τώρα σκέψου σε εμάς που παίζουμε. Εσύ εντάξει, παίζεις το Octagon. Full respect, ξέρω εγώ. Και για όλη την καριέρα το λέω και το ξαναλέω. Δεν είμαι γλύφτης. Ναι, ώστε τι γλύφτης. Απλά σε σέβομαι πολύ. Τι γλύφτης πριν να με χτυπήσει ήθελες. Έκανα μαλακία. Δηλαδή ένα παιδί 15 χρονών τώρα ή 13 που θα πάει να παίξει πάλι ή jiu-jitsu ή box, το οτιδήποτε. Και θα πάει να αντιμετωπίσει έναν άνθρωπο
ο οποίος άνθρωπος θέλει το κακό του άλλου. Εκείνη την. Σε Ναι, εισαγωγικά. θέλει να νικήσει, ναι. Ναι, να νικήσει θέλει σε πολλά εισαγωγικά. Δηλαδή, αν εμείς που είμαστε, εγώ είμαι 33, ξεκλειδώνω διάφορα σε κάθε αγώνα, βλέπω κάτι καινούριο στο Χρήστο. Βλέπω ένα καινούριο κολπάκι, ένα καινούριο τύπο, πώς θα διαχειριστώ αυτό, πώς θα διαχειριστώ. Και εσωτερικά, όχι μόνο σωματικά και. Εσωτερικά μιλάω. Ναι. Εσωτερικά μιλάω. Μπράβο, Δεν μιλάω εξωτερικά. ακριβώς. Εξωτερικά, εντάξει, αυτό είναι δεδομένο. Σκέψτε τώρα ένα παιδάκι το οποίο, ας πούμε, μέσα του είναι ισοστρεφής ή είναι, ξέρω εγώ, λίγο πιο εξωστρεφής. Σκέψτε τι μάχη δίνει μέσα του. Εγώ και σαν παιδί, επειδή πάλευα εγώ από μικρό μου παιδί παλεύω. Ελευθέρα πάλευε. Ναι, πάντα ναι, έτσι. ναι, ελευθέρα πάλευα. Έχω πάρει τίτλους στην Ελλάδα, στο εξωτερικό έχω πάρει. Μέχρι τα 23 πάλευα. Και έκανα και Γερμανία. Δεύτερη κατηγορία έχω παλέψει. Και πάλι γιατί είναι εκεί πάρα πολύ καλή. Ναι, τίμιο, ναι, καλή είναι. Μόνο Γερμανοί δεν είναι. Ναι, εντάξει. Μέσα από όλο αυτό το ταξίδι και το παραμύθι, γνωρίζεις καινούριες πτυχές του εαυτού σου. Σκέψου το παιδί δηλαδή πώς γαλουχείται μέσα από αυτό και τι δύναμη παίρνει και μπορεί αυτό να σταματήσει στα 18 του. Ευλογημένο να είναι να σταματήσει. Αλλά αυτό το παιδί έχει μάθει να μάχεται. Αυτό που του χρειάζεται για την καθημερινότητα. Θέλει να γλιστράει τώρα. Θέλει να γλιστράει. Θα βγάλει τα κάτια μετά. Ωραίο. Χαμό, το βλέπω. Αντρικό σπάρινγκ είναι αυτό. Το ξέρετε όλοι, το ξέρετε εγώ. Κάνω πολλή προπόνηση. Στόχους, κάρντιο, box, MMA, πάλι οτιδήποτε. Όση προπόνηση και να κάνεις. Αν θέλεις να παίζεις MMA, αυτό που παίρνεις πραγματικά τους γύρους του MMA δεν υπάρχει πουθενά. Όχι μόνο mindset και στρατηγική. Σαν κέρδος προπόνησης, κάρντιο, δύναμη, αντίληψη, όλα. Δεν το παίρνεις από πουθενά αλλού. Και σε μια σχολή είναι και ποιον έχεις. Είναι, ξέρεις, και ο προπονητής, γιατί συνήθως ό,τι χαρακτήρα έχει ένας προπονητής, παρόμοιο χαρακτήρα, ο καθένας το διαμορφώνει, θα υπάρχει ένα πλαίσιο και προς τους αθλητές. Και εμένα μου έχει τύχει να μπει παιδί, το οποίο ήταν πρώτη προπόνηση, έκανε box, ο οποίος το είχε πολύ. Δάσκαλε, πότε θα παίξουμε ξύλο, είχε κάνει 20 λεπτά προπόνηση. Λέω, φίλε, όντως, όχι υποτιμητικά, αν έρθεις εδώ να παίξεις ξύλο, έφυγες. Πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο, σωστό αθλητικό. Δηλαδή παίζει ρόλο αυτός που θα προπονήσει, αυτός που θα είναι ο μπροστάρης, ας πούμε. Πόσο μάλλον σε μια σχολή, όσο μάλλον και σαν αθλητής, που τον βλέπει μια χώρα, μια περιοχή, μια οτιδήποτε. Να θέτει ωραία πλαίσια. Ναι, εγώ εδώ πάλι θα διαφωνήσω. Ναι. Εγώ δεν τα διώχνω. Δηλαδή δεν θα του έλεγα ποτέ έφυγε να παίξουμε ξύλο. Θες να παίξουμε ξύλο, μπες μέσα να παίξουμε. Ναι, οκ. Κατάλαβες, θα τον έδερνα Σε ανήλικος, κατάλαβες. Σε ενήλικο, οκ, εντάξει. Όχι και στο ανήλικο θα τον έδερνα. Κατάλαβες. Ή θα του έδινα αγάπη. Δεν ξέρω πώς θα το διαχειριζόμαι. Ανάλογα το vibe. Εγώ πάντα βλέπω το παιδί πώς κινιέται. Ναι, σωστός. Ανάλογα το vibe. Γιατί εγώ δεν θέλω να τα διώχνω. Γιατί και εμένα μου έχει συμβεί, το έχω ξαναπεί και το έχω ξαναπεί. Με έχουν διώξει. Ωραία. Με έχουν διώξει και μεγάλο. Ναι, οκ. Ναι, όχι μόνο μικρό, αυτό το ξέχασα. Δεν θέλω να διώχνω κανέναν. Θέλω να είναι εδώ, να προσπαθούμε. Δεν θέλω να βγει από εδώ γιατί κιόλας και το Μενίδη είναι εγκληματική περιοχή. Ναι, εντάξει, είναι λίγο πιο Κατάλαβες, aggressive δηλαδή, εδώ. ναι, αν θα βγει από εδώ και με νεύρα και πάει παρακάτω, στη γωνία κάποιος θα τον περιμένει. Να τον βοηθήσει να εξελίξει τα skills του. Οπότε καλύτερα να το προσπαθήσω εγώ εδώ μέσα και να μείνει εδώ. Εγώ δηλαδή είμαι αυτής της φιλοσοφίας. Με το ύφος πιο πολύ στραβώνω. Ξέρεις τι. Με το ύφος, πότε έτσι. Ναι, είναι, θα σου πω, εδώ ο χώρος που είμαστε, κάποτε κάνανε πάλι Αρσιβαρών. Ήταν πάντα αθλητικός σύλλογος. Κάποτε. Και έρχεται τώρα ένας μπάρμπας εδώ, μπάρμπας, 50 εγώ, και κάθεται και κοιτάει και το ρωτάω, εσείς λέω, καπιάνου παιδιού είσαστε? Όχι, λέει. Κανένας δεν είμαι εγώ, λέω. Όταν εγώ, λέει, ήμουν εδώ, εσύ που ήσουν. Κατάλαβες. Άρχισα τα μενιδιάτικα. Ναι.
Λέω και στο Κώστα, στον δάσκαλό μου, τον Στεφανίδη που είναι και αυτός εδώ μαζί μου. Τι κάνει εδώ, ξέρω, έχουμε παιδιά, έχει πιει, ξέρω εγώ. Άστο να λέει να δει, λέει. Κρίμα είναι, άστο. Τον αφήνουμε και σε μια δόση σηκώνεται, μπαίνει με τα παπούτσια μέσα στο τατάμι και αρχίζει και βαράει το σάκο. Τον πιάνει ο Κώστας και τον βγάζει έξω. Αυτός έπρεπε να φύγει. Ναι, αυτός έπρεπε να φύγει. Και τον πάει έτσι ο Μπάρμπας. Δηλαδή είναι και η περιοχή δεν αστείευονται. Το κάνουν λίγο πάλι. Δεν έχει πλάκα. Όλοι. Εσύ είσαι και επαγγελματίας και εγώ είμαι επαγγελματίας. Ζούμε από αυτό. Πρέπει να πάμε ένα μεροκάματο. Δεν μπορούμε να πιεζόμαστε συνέχεια με αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, αν μπει ο ένας μάγκας, αν μπει ο τρίτος μάγκας, θα γίνει. Ναι, θα γίνει ροντέο. Ναι, Εντάξει, μετά πάει για ροντέο η φάση. Αλλά εντάξει, νομίζω καταλαβαίνεις που πρέπει να δώσεις την ενέργειά σου και αν χρειαστεί και πώς θα γίνει. Ναι. Πρόσεχε. Ωραίο. Ουέι. 50. Αλλά είσαι. Ναι, στο χέρι μου, στο νόμο μου. Με και κοντός και δεν βλέπω τι παράω. 30. Ωραίο, παίξε. 10. Πάμε, Holloway. Ωραίο, ευχαριστώ. MMA sparring only. Πολύ ωραίο. Ξέρετε. Νίξε, γυμνή, γάντια ή χωρίς. Είμαστε εδώ. Πιστάρας, ωραίος. Έχω δει πολλά σπάρι του Γιάννη, αυτό είναι τούμπανο σπάρι. Ναι, γιατί και παίζουμε και παίζουμε. Βλέπουμε και ένα στον άλλο. και Δεν δεν έγινε βαράει κάτι. ο ένας τον άλλο. Το έχω πει και στα παιδιά, σε άλλα βίντεο, αυτά τα βίντεο. Και γενικά το κανάλι μου έχει στόχο να αναδείξει τις πολεμικές τέχνες που αγαπάω και που αγαπάμε όλοι. Κάνουμε sparring, είμαι επαγγελματίας αθλητής, κάνουμε επαγγελματίες αθλητές. Αν θέλουμε να γυρίσουμε βίντεο και να το παίξουμε μάγκες ποιος είναι ο καλύτερος, ξέρουμε πολύ καλά, τουλάχιστον εδώ εμείς οι δύο και πολλοί άλλοι, να παίξουμε αγώνες και να μετρήσει κανονικά. Εδώ κουστάρουμε, κάνουμε την προπόνησή μας. Θα του περάσω ένα, θα μου περάσει δύο, θα του πάρω ένα, θα μου πάρει τρία και that's it. Γιατί μπερνάκλι και όχι γάντια. Κοίτα να δεις, εγώ σου είπα παλαιστής ήμουνα μια ζωή. Όταν ήμουν 20 χρονών πήγα δοκίμασα να κάνω MMA, δεν θέλω να πω πού. Ελλάδα Δοκίμασα. πάντως. Ναι, Okay. δοκίμασα, πήγε καλά, απλά δεν συνέχισε και όλα αυτά. Και συνέχισα στην πάλι. Η πάλι δεν μετάει σε μένα, δηλαδή σαν έναν, δεν θα σου πω υψηλό αθλητή, θα σου πω μέτριο αθλητή. Και μεσογειακά δεν έχει πάρει, νομίζω. Ναι, Και μεσογειακά. πάλι στην Άμμο έχω βγει, στο τρίτο στη Μεσόγειο. Από τους πρώτους ήμουν Ναι. παίζαμε τότε. Είχα διακρίσεις, αλλά για μένα, ας πούμε, συγκριτικά με τα παιδιά που παίζουν τώρα, δηλαδή για παράδειγμα που πήγες και εσύ στο Γιώργο, θεωρώ ότι δεν είναι τέτοιο επίπεδο. Αν υπήρχε κάποια στήριξη, και δεν θα σου πω από το κράτος, γιατί το κράτος υπολειτουργεί σε όλους τους τομείς, θα είχα πιο πολύ ανάπτυξη. Λογικό. Θα μπορείς να αφοσιωθείς και να κάνεις προπόνηση περισσότερο με αυτό που πρέπει να κάνεις. Την διατροφή σου, την ξεκούραση και την προπόνηση. Δηλαδή, αν ας πούμε η οικογένειά μου, μπορώ να σου πω ιστορίες τώρα να γελάς, που πήγαινα να πούμε 50 ευρώ να παίξω στη Λάρισα με το βραδινό το τρένο ανθημερών και επειδή έφτανα στη Λάρισα 3 η ώρα, ξέρω εγώ, κοιμόμουν στη παλέτα έξω από το Αλκαζάρ. Να παίξεις αγώνες μετά. Ναι, το παλιό το Αλκαζάρ, το γήπεδο που είναι το κλειστό και ήταν κλειστά το γυμναστήριο. Καθόμουν πάνω στη παλέτα και κοιμόμουν για να περιμένω να ανοίξει, να πάω να παίξω, να νικήσω και να φύγω πάλι με το βραδινό το αργό το τρένο που έρχεται από τη Θεσσαλονίκη 2-3 η ώρα φτάνει. Τέλος πάντων έπαιζα, κατάλαβες, την πάλι είχα πολλές ιστορίες έχω να σου πω για την πάλι και σταμάτησε αυτό για κάποιους δικούς μου προσωπικούς λόγους. Φρέναρε όλο γιατί έπρεπε. Ναι, κάπως να προχωρήσεις. Ναι, και να βγάλεις και κάτι εννοείται. Έπρεπε να βιοποριστώ. Ναι, αυτό. Εντάξει, κάποια στιγμή. Και δούλευα κιόλας όταν πάλευα. Δεν ήταν ότι δεν δούλευα. Δούλευα και πάλευα. Και μετά σε κάποια στιγμή ήρθε το King of the Streets. Εγώ, σαν παλαιστής, ήμουν πολύ θεαματικός. Έκανα κόλπα το ένα το άλλο και μαζί με το φίλο μου, τον Δημήτρη το Χατζηδήμου. Ο Δημήτρης είναι ιστορικός. Ιστορικός στο επάγγελμα. Ναι, είναι επιστήμονας. Ιστορικός. Λέει ο Δημήτρης, Χρήστο μου λέει, γιατί δεν
Πάμε να παίξει το King of the Streets. Τώρα ο άνθρωπος επιστήμονας. Ο ιστορικός ήθελε να. Ναι. Τότε ήταν καραντίνα. Καθόμασταν, ξέρω εγώ, τον Ανταλίκα δούλευα. Καθόμασταν πίναμε τσίπουρο. Λέω ρε, εσύ Μίτσο, μου λέει αφού παίζει καλό ξύλο. Το έχω δει, λέει πως λύσεσαι, τα έχω δει τα βίντεο. Έλα να το στείλουμε. Τα στέλνουμε και εκεί πάνω στο ποτό έγινε όλο δηλαδή. Τα στέλνουμε και εκείνη την περίοδο King of the Streets ήθελε να παίξει ο Brian Hui και δεν έπαιζε κανείς μαζί του. Δεν δεχόντουσαν να παίξει μαζί του. Μου στέλνουν εμένα, εγώ τώρα από την Ταλίκα κατέβηκα γιατί είχα και πολλά. Υπήρχαν πολλοί έξυπνοι ότι δεν παίζω χέρια το ένα το άλλο. Δεν έπαιζα χέρια. Παλαιστήσιμο. Ο καθένας έχει το στυλ του, ναι, εντάξει. Πήγα χωρίς αυτό όλο το κομμάτι της προπόνησης, διατροφής, το ξέρεις τώρα. Πήγε στο έτσι τότε, τελείως. Πήγα στο έτσι, κατεβαίνω Πέμπτη από την Ταλίκα, πετάω Πέμπτη στη Σουηδία, κατεβαίνω μόνος μου χωρίς προπονητή. Τότε πάει μόνος τελείως. Ναι, χωρίς τίποτα. Οι τύποι έχουν τρελαθεί. Τώρα με βλέπουν μόνο μου να κυκλοφορώ εκεί πέρα. Οι άλλοι είναι 15 άτομα, χουλιγκάνς από αυτούς και εγώ μόνος μου. Και έχουν τώρα μείνει όλοι μαλάκι στο Στερντάμ, ξέρω εγώ. Πάω και έχουν τρελαθεί, λέει τι κάνει το ψυχάκι. Εκεί λίγο του πήρα την ψυχολογία, νομίζω, στο κομμάτι αυτό. Δεν ήξερα χέρια. ΑΕΚ, ένας εναντίον πολλών πάντα. Ένας εναντίον πολλών. Νάτος. Μπήκα μέσα και τον έπαιξα τον αγώνα. Δηλαδή έζησα ξανά έκανα restart, δηλαδή ό,τι άφησα. Ναι. Έχασα. Νομίζω όμως ότι έπαιξα τίμια. Έκανα όμως την κλωτσιά που έκανε ο τέτοιος, ο Ντάνιελ Λαρούσο. Και άμα πετύχαινε τώρα δεν θα μιλάγαμε έτσι, θα ήμασταν αλλιώς. Τώρα εντάξει. Είδα ότι είναι όντως για μένα. Είμαι και ΑΕΚ, έτρεχα και από μικρό στα γήπεδα και επειδή το κόνσεπτ εκεί είναι. Ναι. Με τους οπαδούς και τα λοιπά. Είπα ότι θα συνεχίσω, το κυνήγησα πολύ, αλήθεια είναι Γιάννη. Θυμάσαι, είχα έρθει και στη σχολή σου, ψαχνόμουν, το κυνήγησα. Πήγα εδώ, πήγα εκεί, προσπάθησα να μάθω λίγο χέρια να παίζω. Βρήκα το Κώστα, το Στεφανίδη, ο οποίος δεν μου έχει πάρει ούτε €1. Να το πούμε και αυτό ότι υπάρχουν και αυτοί. Kickboxerάς καθαρός. Ναι, 5 παγκόσμιους τίτλους. Σκέψε, ο Ζαμπίδης ερχόταν ένα χρόνο να κάνει προπόνηση με αυτόν, με τον Μπένοφ. Και από τότε που με ανέλαβε αυτός, με βοήθησε δηλαδή για την ακρίβεια, δεν έχω χάσει ακόμα. Παίζω τίμια δηλαδή. Στα κιλά που παίζω είμαι καλά. Δεν ξέρω τώρα πώς θα πάει αύριο μεθαύριο. Ξέρεις, όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Νίκη, ήττα. Εγώ το ευχαριστιέμαι αυτό, δηλαδή μου δίνει ζωή. Μου δίνει, πώς να σου πω, μου δώσε τη δεύτερη ευκαιρία να ζήσω. Ναι. Τυχαία έγινε. Ναι. Πολύ τυχαία. Και MMA να μου έλεγε, θα έπαιζα. Δεν μου έχει πει κανείς πλέον δηλαδή. Επειδή... Άμα είναι να πιούμε κανένα τσίπουρο να παίξει κανένα MMA, θα γούσταρα πολύ. Δεν πείτε κιόλας. Βγάλε κάτι. Γυμνά τελείως. Γιατί ήρθε εδώ Γιάννης? Για MMA μπορεί να πάει αλλού. Ωραίος. Και σε αυτό που είπες Γιάννη, μακριά οι εγωισμοί και οι ανασφάλειες. Γιατί μεγαλώνουν παιδάκια μέσα σε αυτούς τους χώρους και συνήθως ξέρεις τι παιδάκια είναι. Ναι. Όταν εσύ είσαι εγωιστής, ανασφαλής, κομπλεξικός και το περνάς στο παιδί όλο αυτό, του το μεταδίδεις για να σου φέρει αυτό το αποτέλεσμα που δεν έχεις φέρει εσύ, του χέζεις την ψυχολογία. Βγάλε πατέρα. Ακρεπαντάς. Ό,τι είναι τώρα. Ό,τι είναι. Αφού ήρθαμε εδώ, οι κοδεσπότες καθορίζουν. Στο Μενίδη έτσι είναι, φίλε. Και στο Μενίδη συγκεκριμένα. Δεν έχει φυσικά εδώ. Παίρνα ρε. Κανονικά. Ναι, αλλά χωρίς δύναμη. Πάμε, παίρνα. Κάνε ένα κοντινό, κάνε. Θα τα πιάσω. Παίζουν και αυτά στο King of the Streets, αλλά νομίζω εσύ δεν είσαι από αυτό. Όχι, ποτέ, είμαι πάντα fair παίζω. Τώρα είναι για πλάκα. I poke. Διαφορετικό πολύ, Ναι. Όπο μαλάκα. Και εγώ παίζω. Σκέφτεσαι τα χέρια μου σκέφτομαι πιο πολύ παρά εκείνον. Κεφάλι, αυτό, πάμε, κεφάλι. Μου αρέσει. Ωραίο. Αυτό πάει έτσι. Αυτό με τα iPod, πώς γίνεται? Παίζουν όλοι τέτοια ή ανάλογα? Δεν παίζουν όλοι. Άμα είσαι δίκαιος, δεν παίζεις. Εγώ δεν έχω κάνει ακόμα κάτι τέτοιο. Απλά, εγώ τι πιστεύω, ότι όταν είσαι σε μειονεκτική θέση και τρως και δεν έχεις άλλη επιλογή, πας βάζεις το δάχτυλο στο μάτι. Καλύτερα χάσε, ρε φίλε. Για μένα. Αλλά από τη στιγμή που πας εκεί και ξέρεις ότι είναι no rules, δεν παραπονιέσαι, παίζεις. Το έχουν κάνει εσένα αυτό? Ναι. Στο hockey fight παίζω με το Πολωνό, τον ρίχνω takedown, φεύγω από τη mount και παίρνω αυτό το τζουντόκικο, πώς το λένε, χέρι, κεφάλι, πλάγια. Για σακατάμι. Και αρχίζω και πνίγω. Και ο τύπος βαράει πίσω από το κεφάλι και πάνω εκεί που έχω έτοιμο το καλό, το πνιγμό χέρι κεφάλι, πάει και μου καρφώνει 2 δάχτυλα μέσα στον εγκέφαλο. Δόξα τω Θεώ, τίποτα, όχι. Εντάξει, μετά νίκησα, αλλά βάζουν και δαγκώνουν κιόλα. Το ξέρεις, το υπογράφεις. Και πάω αυτό με είναι το θέλησή μου. συγκεκριμένο. Ναι, πάω με τη θέλησή μου. Γενετικά έχεις φάει ποτέ? Όχι, ποτέ. Δόξα τω Θεώ, ακόμα δεν έχει γίνει αυτό. Εντάξει, φοράμε σπασουάρι, αλήθεια. Έχει είναι. σπασουάρι. Ναι, αλλά και πάλι είναι πόδινο.
λίγο αυτό το κομμάτι. Εδώ μετάγκωσε. Μετάγκωσε! Θα γούσταρα πολύ να σε δω, πραγματικά το λέω έτσι, θα γούσταρα πολύ να σε δω με γάντια MMA στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Δηλαδή πιστεύω ότι έχεις να δώσεις το χώρο και θα ήταν ωραίο για σένα αρχικά και για τον κόσμο που σε ακολουθεί και σε πιστεύει και σε γουστάρει να παίζεις. Εγώ θεωρώ στα 70, άμα θα έπαιζα, θα ήμουν πολύ καλά. Και πιστεύω 70 σίγουρα. Ναι, Είσαι θα 75 κιλά, 77. Οπωσδήποτε 70. Ναι, 77. Σκέψου 77 παίζω και Ναι. παίζω και είναι όλοι έτσι. Και είναι όλοι. Έτσι τους κοιτάω. Σαν και, δηλαδή και εγώ στο εξωτερικό είμαι 90-91, 92 πολλές φορές κιλά και παίζω 77. Να σε ρωτήσω κάτι. Όλο αυτό, ξέρω ότι ασχολιώσου με το γήπεδο. Παλιότερα δεν το έχω πει γενικότερα. Ασχολιόμουν και εγώ πιτσιρικάς. Είχα και εγώ, έκανα τα δικά μου κάποιες περιόδους, σωστά ή λάθος. Σε βοήθησε ώστε να μην κάνεις διάφορα πράγματα που μπορεί να έκανες και να σε θέσει σε πλαίσιο καλύτερο για εσένα σαν άνθρωπο, αλλά και σε αθλητικό να είσαι πιο αφοσιωμένος στους αγώνες. Η ενασχόλησή σου με τους αγώνες μετά το King of the Streets και μετά. Εγώ από τότε. Γάμισε, είναι δύσκολη ερώτηση αυτή που μου κάνεις τώρα, πώς να σου το πω. Το λέω γιατί έχω βρεθεί σε αυτό. Έχω βρεθεί σε αυτό και θα το πω ειλικρινά. Κοιτάξτε, εγώ, ναι. Και ο αθλητισμός, τα είχα αλλιώς μικρός. Είχα μια ηλικία όταν ήμουν φοιτητής που και εγώ πήγα ένα γήπεδο, έχω κάνει τα δικά μου. Υπάρχουν και πιο παλιοί έτσι που μπορεί να βλέπουν το βίντεο και το ξέρουν. Αλλά το MMA πραγματικά ήθελα πάντα να μπω στο MMA. Κατάφερε να με πάρει από μπουρδες που μπορεί να έκανα και που μπορεί να έκανα και πιο μετά και με έβαλε όλη μου αυτή την ενέργεια. Για μένα δεν έπρεπε να την είχα σε άλλα πράγματα, έπρεπε να την είχα στον αθλητισμό. Μου τη διοχέτευσε όλο εκεί και με έκανε αυτό που είμαι σήμερα και καλύτερο άνθρωπο γενικότερα. Ναι, αυτό που λες ήταν αυτό που είπα στην αρχή εγώ, αυτό που έχουμε όλο που συμβαίνει έξω και δεν συμβαίνει μόνο στους δρόμους, βλέπεις συμβαίνει και στα γήπεδα. Υπάρχει αυτή η ενέργεια που λες που διοχετεύσαμε και εσύ και εγώ σε λάθος πράγματα. Σε λάθος. Ναι. Το καλό ξέρεις ποιο είναι, το καλό είναι ότι μετά από εδώ θα γυρίσεις και εσύ Γιάννη και εγώ θα γυρίσω σπίτια μας, στην οικογένειά σου, στην οικογένειά μου και το πιο σημαντικό στη μάνα σου. Και ωραίοι κιόλας και καθαροί. Ναι, γενικότερα. Και στη μάνα μου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και αν εσύ δεν σέβεσαι εμένα, σε βάζω στη μητέρα μου. Κατάλαβες. Γιατί όταν εσύ θα το βγάλεις και θα το δώσεις, Ναι. αυτή θα κλαίει. Αυτή θα χάσει τη ζωή της. Αυτήν η ζωή θα τελειώσει. Γιατί αλλιώς είναι να χάνει η μάνα το παιδί Και αλλιώς η παιδί τη μάνα. Θέλει πολύ λίγο να γίνει κάτι που θα το πληρώνεις για όλη τη ζωή. Πραγματικά. Να βρίσκεσαι σε μπουρδες με λάθος άτομα, γιατί και εσύ μπορεί, άμα είμαστε εδώ παρέα και εγώ είμαι ο λάθος, θα την πληρώσεις και εσύ μαζί μου. Χωρίς λόγο, ναι. Θα την πληρώσεις και εσύ. Οπότε δεν χρειάζεται μόνο εσύ να κάνεις λάθος, αρκεί και γύρω σου να κάνουν λάθος. Ναι, Έχεις τέτοιες περιπτώσεις. Οπότε ναι, ο αθλητισμός είναι ένα μέσο που μπορείς να διοχετεύσεις εκεί την ενέργειά σου, να δείξεις ποιος είσαι, στον εαυτό σου να δείξεις ποιος είσαι, σε κανέναν άλλον, μόνο στο μέσα σου. Κατάλαβες ότι εγώ σηκώθηκα, μπήκα εκεί μέσα και πάλεψα. Ακριβώς. Έχασα. Τελείωσε, έχασα. Νίκησα, ό,τι είναι. Μπήκα όμως. Ακριβώς. Και άμα θέλεις να το παίζεις, δηλαδή ακόμα το λέω και πολλές φορές έτσι και το λέω και σε μένα. Δηλαδή θέλω να παίξω sparring δυνατό με κάποιον. Θέλω να το παίξω μάγκας. Αν θέλω να το παίξω μάγκας, κλείνω το συμβόλαιό μου, παίζω έναν αγώνα. Αν θέλω το παίζω το μάγκας εκεί. Ούτε να το παίζει κάποιος μάγκας σε λάθος μέρη, σε σχολεία, σε γήπεδα. Ακόμα και σε μια σχολή. Θα κάνεις την προπόνησή σου, κάναμε εμείς sparring εδώ πέρα που παίζουμε μέχρι τελικής πτώσης στους αγώνες μας. Αν θέλουμε να το παίξουμε 100% μάγκες, το παίζουμε εκεί μέσα. Δεν έχω παίξει Μπερνάκλι. Δεν ξέρω αν είναι τόσο κουραστικό. Γιατί δεν μπορεί να δώσει με τόσο δύναμη χτυπήματα ισχύ, ρε φίλε. Γιατί εγώ τώρα πιο πολύ, αν παίξω ποτέ στη ζωή μου, δεν ξέρω, Μπερνάκλι, boxer, δεν ξέρω τι μπορεί να μου τύχει. Φοβάμαι πιο πολύ τα χέρια μου. Παρά με χτυπήσω εγώ, με χτυπήσω τα χέρια μου στο κεφάλι του άλλου. Εγώ κοίτα πώς δίνω. Δίνω έτσι. Στρίβω το καρπό για να πέφτει όλο το βάρος σε αυτά. Δηλαδή να μην πάνε εδώ. Σε αυτά. Οπότε και όταν δίνω over, το δίνω έτσι. Κατάλαβες. Ναι, έτσι. Αλλά εντάξει, καλά, όλα. Και στο MMA έτσι. Και στο MMA έτσι, εντάξει. Απλά εκεί φοράς κάτι, λίγο πιο safe. Μπερνάκλι. Who knows. Ποτέ δεν ξέρει. Σε αυτό το τρελό σπορ που κάνουμε. Πάμε. Που δεν το έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, ξέρω εγώ.
Ωραίος. Παλαιολόγος δεν είναι παιχνίδι. Μαλάκες, πολύ ωραία. Γαμό. Πολύ ωραία. Είναι ωραίο άμα έχει και ωραία με τον άλλον, ρε φίλε, τέτοιο. Από αυτό εξαρτάται. Τώρα να βγάλουμε πιστόλια. Τώρα πιστόλια, τώρα μαχαίρια. Φυσικά και κάνουμε πλάκα. Το MMA το καλό είναι ότι άμα πάρεις θέση από πάνω έχεις και το χτύπημα. Ναι, εντάξει, χτυπάς. Και εγώ επενδύω πολύ σε αυτό. Δηλαδή βάζω τα λάστιχα. Άμα έχεις δει κιόλας σε κάνα story. Ναι, σε βλέπω και στον κρότο πάνω που κάνεις. Ναι, δηλαδή επενδύω πολύ στο 1-2 να πάρω λίγο αέρα, να χαθεί λίγο από τον grappling και τον Brazilian Roll και να συνεχίσω. Να σκέφτεται χτυπήματα. Ναι, και όχι ναι, λαβές, έτσι πάει. Πάρα πολύ επένδυση σε αυτό. Και μερικές φορές βγαίνει, ας πούμε, έχω πάρει 2 submission με λαιμό. Γιλωτίνα όρθια, πώς πήγες να με πάρεις τώρα. οκ. Έτσι. Ναι, να σου πει άλλος για takedown, ας πούμε, και να το πάρεις εδώ. Εκεί το πήρα αυτό. Ναι, Είναι ναι, οκ. απίστευτο, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό αυτό. Είναι ξεστή, τώρα πραγματικά αυτό δεν το είχα δει που το έχεις κάνει. Στο MMA είναι εφικτό όταν κάποιος δηλαδή σου μπαίνει, μου μπαίνει κάποιος για takedown, μου παίρνεις γκυλοτίνα εδώ, Από μέσα ή από έξω. είτε με χέρι είτε χωρίς, Ναι, και αλλά αν το λατζώνω. πάρεις έτσι είναι πιο εύκολο και μπορείς να με γυρίσεις το κλουβί, να με γυρίσεις, Ναι. να με βάλεις λίγο στην κοιλιά σου το κεφάλι Εδώ, και να σπουδίξω εδώ μέσα. Εκεί. Όπα. Εγώ Δηλαδή είναι καλό να χρησιμοποιείς αυτό εδώ για να το πάρεις πολύ πιο μπαμ. Ναι, ναι, Για ναι. MMA, κλουβί, οτιδήποτε το λέω. Εγώ ξέρεις πώς το πήρα. Ήμουνα εδώ, κάτω έτσι και με κράταγε αυτός. Έτσι. Ρίξιμο, ναι, ναι. Και Α, από εδώ, ρίξιμο, ναι. από εδώ τον σήκωσα, ξέρω εγώ, τον πήρα έτσι Τον πάνω. έσκασες. Τον έσκασα, του ρίχνω 1-2-3 και μετά κάπως γύρισε και τον πιάνω να πνίξω και πάει να σηκωθεί και τον πνίγω έτσι Στο όρθιο. πόδι αυτό. Όχι στο Όχι, τέτοιο, τσιμέντο. Στο τσιμέντο. Χωρίς γάντια, το jiu-jitsu είναι ένα κλικ λίγο πιο εύκολα χωρίς το γάντι. Καρφώνεται δηλαδή το χέρι λίγο καλύτερα. Δηλαδή, αν έχεις καλά counter γκυλοτίνες θα βγαίνουν πολύ στο βαλετούντο, στο χωρίς γάντια δηλαδή. Βαλετούντο. Βαλετούντο. Ο παλαιολόγος, ο κλασικός, ο παλαιικός, ο Βαλετούντο, ξέρει ο άνθρωπος. Ξέρει. Βαλετούντο. Η αλήθεια είναι ότι όταν είχα ξεκινήσει, εντάξει, δεν έπαιζαν πολύ τότε, δεν ήταν πολύ τη μόδα. Είχα στο μυαλό μου, καλός ή κακός, κάτι τέτοιο. Δηλαδή, πραγματικά, αν τότε υπήρχε το King of the Streets ή κάτι τέτοιο παρόμοιο, λέμε τώρα όταν είχα ξεκινήσει το 11-12, που ήμουν και λίγο πιο άλλα μυαλά τότε, θα είχα πάει σίγουρα. Όχι, να δω πώς είναι, ξέρεις, όχι να το παίξω μαγκάς. Εντάξει, αν νικούσα θα το παίζα και λίγο. Αλλά ξέρεις, θα το έκανα σίγουρα. Απλά τότε έπαιζε μόνο στη Βραζιλία, Βαντερλέι. Εγώ το τελευταίο καιρό δεν προσπαθώ δηλαδή στα social media να κάνω, να προχωρήσω. Επειδή έχω τη σχολή μου και νομίζω ότι αυτό που θέλω πραγματικά είναι να παίζω αγώνες για μένα πρώτα απ' όλα και για τα παιδιά. Το έχω πει πολλές φορές σε πολλά βίντεο για τα παιδιά. Δεν με νοιάζει δηλαδή να κάνω εφέ κτλ. Και όταν με πήρε, μου στείλες μήνυμα και μου είπες, χάρηκα. Γιατί θα σου πω, γιατί μου έχουν στείλει κι άλλοι να κάνουμε, πώς το λένε, podcast κτλ. Και δεν νιώθω, κατάλαβες, ότι πρέπει να το κάνω. Ενώ σε σένα το ένιωσα γιατί πέρα από ότι είσαι από τους πρώτους στην Ελλάδα στο MMA και τότε όταν σε γνώρισα ένιωσα την ενέργειά σου. Καλό παιδί, ρε φίλε, αυτό πάνω απ' όλα. Αυτό μένει, και όλοι μόνο αθλητές. ΑΕΚ, ρε, μόνο ΑΕΚ. Να το καλό το παιδί! Ο άνθρωπος μένει, φίλε, ό,τι ζώνες και να έχεις πάρει, ό,τι ζώνες και να έχεις πάρει, λέω γενικότερα, παιδί μου, αν είσαι σκάρτος, δεν είσαι ωραίος, δεν είσαι ωραίος, τελείωσε. Και εγώ θέλω να πω κιόλας ότι στο γυμναστήριο μου δεν προτείνω σε κανέναν να παίξει το King of the Streets. Αυτή είναι μια δικιά μου τρέλα. Είναι στο δικό μου εγκέφαλο. Εμείς θέλω MMA να παίζουμε τα παιδιά. Με ό,τι γνώσεις έχω και μπορώ να τους παρέχω και εγώ και ο Κώστας. Και να προχωρήσω με αυτό το κομμάτι. Θα παίζουμε και σε Ολυμπιακά αθλήματα, ξέρω εγώ. Και αν είναι κάτι να βγει, ας βγει, ο Θεός να δώσει. Δεν κυνηγάω να βγούμε πριν να γίνουμε εδώ Ολυμπιονίκες και πρωταθλητές. Θέλω να γίνουμε άνθρωποι. Αυτό είναι το κύριο ζήτημά μου. Δηλαδή να βγεις από εδώ μέσα, βγεις έξω στο δρόμο να περπατάς και να πεις ότι σήμερα έκανα κάτι και έβαλα ένα λιθαράκι στο σακούλι της ψυχής μου και νιώθω καλά ότι κάτι έκανα για μένα. Και ότι όλος ο χώρος και όλοι βοηθιού και για όλους είναι ένα καλό. Και επειδή κάποιος θα βγει και θα πει κάτω, ξέρω εγώ, στα σχόλια, το βλέπω ήδη. Έτοιμο είναι. Εκεί είναι, έτοιμος να γράψει. Ναι, ότι θα πάει, θα σπάσει το κεφάλι του και θα κάνει και θα ράνει. Να σπάσει το κεφάλι σου και να τραυματιστείς, μπορείς να το κάνεις οπουδήποτε. Ωραία, είναι στατιστική και πιθανότητες. Στην Ελλάδα του 2026 μπαίνεις σε ένα τρένο και δεν ξέρεις πού θα καταλήξει. Ωραία, μπαίνεις να πας στη δουλειά σου και δεν ξέρεις αν θα έρθεις σπίτι σου. Και δεν τα λέω αυτά για να κάνω λαϊκισμό ή να τέτοιο. Συμβαίνει, δυστυχώς συμβαίνει. Και δεν θα πω μόνο στην Ελλάδα. Ναι, δεν θα σου πω μόνο στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 10 μέτωπα ανοιχτά σε όλο τον κόσμο που πολεμάνε. Δεν θέλω ούτε αυτά να πω. Θέλω να πω ότι όταν δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει αύριο και να μου πεις, ξέρεις τι, παίζεις με τις πιθανότητες όταν χτυπάς το κεφάλι. Θα σου πω, OK, το ακούω ότι παίζεις με τις πιθανότητες όταν χτυπάς το κεφάλι, αλλά και όταν πας να δουλέψεις τροχό. Παίζεις με τις πιθανότητες να κόψεις το δάχτυλο. Να χτυπήσεις. Ή να κάνεις ηλεκτροκόλληση. Ή να πας να πάρεις 40 τόνους νταλίκα και να μην έχεις κοιμηθεί καλά και να κάνεις παραπάνω ωράρια και να φύγει νταλίκα 40 τόνους και να πάρεις 15 άτομα μαζί σου. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Προπόνηση sparring MMA με τον Χρήστο τον Ναυροζίδη στην Κιβωτό των Αετών στο Μενίδη. Περάσαμε πολύ ωραία, τα είπαμε ακόμα καλύτερα. Like και subscribe στο κανάλι και για όλα αυτά τα βίντεο που έρχονται, αλλά και για να βοηθάμε όλη τη φάση με τις πολεμικές τέχνες και τα μαχητικά αθλήματα. Ευχαριστώ και εγώ τον Γιάννη που ήρθε εδώ πέρα.
στην Κιβωτό των Αετών. Μας επισκέφτηκε και πάμε για τα καλύτερα. Μόνο ΑΕΚ! Μόνο.